Είναι 11 το βράδυ και είμαι εντελώς εξαντλημένος όταν μπαίνω στο μικρό μου διαμέρισμα στο Ρότσεστερ της Νέας. Στα 32 μου χρόνια, ως πυροσβέστης, είμαι συνηθισμένος στις μακρές βάρδιες. Αλλά αυτή η νύχτα ήταν διαφορετική. Μια σφοδρή πυρκαγιά κατέστρεψε ένα παλιό αποθήκη στα περίχωρα της πόλης και παλέψαμε για 6 ώρες για να το σβήσουμε. Η μυρωδιά του καπνού ακόμα κολλάει στα ρούχα και στο δέρμα μου, ως μια θλιβερή υπενθύμηση ότι ο θάνατος παραμονεύει σε απόσταση αναπνοής. Βγάζω τις βαριές μπότες μου, τις αφήνω πεταμένες δίπλα στην πόρτα και πηγαίνω στο σαλόνι. Το δωμάτιο είναι εντελώς σκοτεινό, εκτός από ένα χνό φως από τους φανοστάτες που μπαίνει από το παράθυρο. Σκέφτομαι να κάνω ντους, αλλά το σώμα μου είναι τόσο εξαντλημένο που το μόνο που θέλω είναι να καταρρεύσω στον καναπέ και να κλείσω τα μάτια μου. Μόλις το πίσω μέρος μου αγγίζει το μαξιλάρι, αφήνω έναν αστεναγμό ανακούφισης, ελπίζοντας μια ήσυχη νύχτα. Αλλά τότε χτυπάει το κουδούνι, σπάζοντας τη σιωπή. Σηκώνομαι απότομα. Ποιος το καλό θα ερχόταν τέτοια ώρα? Το Ρότσεστερ δεν είναι η ασφαλέστερη πόλη, ειδικά τη νύχτα, με την κρύα βροχή να κάνει τους δρόμους ολισθηρούς και σκοτεινούς. Η καρδιά μου χτυπάει γρήγορα. Μια αίσθηση κακού προμηνύματος με κατακλείζει. Ίσως ένας γείτονας χρειάζεται βοήθεια ή κάποιος έχει μπερδευτεί. Ή χειρότερα. Σηκώνομαι και πλησιάζω στο διάδρομο, ανάβοντας το φως της βεράντας. Από το ματάκι βλέπω δύο γνωστές φιγούρες, αλλά οι εκφράσεις τους με κάνουν να ανατριχιάζω. Οι γονείς μου, ο Άντονι και η Νταϊάννα, στέκονται εκεί με τα παλτά τους βρεγμένα από τη βροχή, τα πρόσωπά τους χλωμά κάτω από το αχνό κίτρινο φως, τα μάτια τους σκοτεινά σαν να έχουν μόλις βγει από την κόλαση. Ανοίγω αμέσως την πόρτα, προσπαθώντας να κρατήσω τη φωνή μου σταθερή, αν και η καρδιά μου χτυπάει 1000 φορές το λεπτό. «Μαμά, μπαμπά, τι κάνετε εδώ τέτοια?» «Τι συμβαίνει?» ρωτάω, με τη φωνή μου γεμάτη κόπωση και μια ξαφνική κύμα ανησυχίας. Η μητέρα μου, η Ντιάνα, με κοιτάζει με κόκκινα μάτια, σαν να έκλαιγε σε όλη τη διαδρομή μέχρι εδώ. Ο πατέρας μου, ο Άντονι, είναι δίπλα της και της κρατάει σφιχτά το χέρι, αν και δεν μπορεί να κρύψει το δικό του πανικό. Το σκληραγωγημένο πρόσωπό του είναι χαραγμένο από βαθύτερες ρητίδες κάτω από το φως. Τα παλτά τους είναι πιτσιλισμένα από σταγόνες βροχής και νιώθω τη μυρωδιά της υγρασίας από την νυχτερινή καταιγίδα. «Ελάιες, γέ μου, άσε μας να μπούμε γρήγορα», ψιθυρίζει ο πατέρας μου με επίγοντα τόνο, η φωνή του τρέμει. Χωρίς το συνηθισμένο αυστηρό τόνο, αλλά μάλλον σαν οικεσία. Τους αφήνω να περάσουν, κλείνοντας και ασφαλίζοντας την πόρτα πίσω τους, ενώ τα χέρια μου τρέμουν ελαφρώς καθώς χειρίζομαι το σύρτη. Το σαλόνι ξαφνικά φαίνεται πιο στενό με την παρουσία τους. Ο αέρας είναι πυκνός και καταπιεστικός, σαν κάτι βαρύ να μας πιέζει. Η μητέρα μου καταραίει στον καναπέ, τα χέρια της να τρέμουν κρατώντας την τσάντα της, αναπνέοντας με δυσκολία. Φοράει εκείνο το παλιό παλτό που θυμάμαι από την παιδική μου ηλικία, τώρα βρεγμένο και τσαλακωμένο σαν να έτρεξε κάτω. Βροχή. Ο πατέρας μου στέκεται δίπλα της, χωρίς να κάθεται, σαν να μην μπορεί να χαλαρώσει, αλλά βλέπω τις βρωθιές του σφιγμένες στα πλάγια. Ανεβάζω το φως. Σερβίρω 2 ποτήρια ζεστό νερό με ασταθή χέρια και κάθομαι μπροστά τους. «Μαμά, μπαμπά, πείτε μου τι συμβαίνει». Η φωνή μου ακούγεται νευρική. «Γιατί έχετε αυτή την όψη?» «Είναι ο Σανέ», το λέω χωρίς να το σκεφτώ. Η φωνή μου είναι πιο υψηλή λόγω της έντασης. Ο μικρότερος αδελφός μου, ο Σανέ, ήταν πάντα πηγή οικογενειακών προβλημάτων, αλλά αυτή τη φορά ο φόβος που αντανακλάται στην έκφραση των γονιών μου με αφήνει παγωμένο. Η μητέρα μου παίρνει μια βαθιά ανάσα, η φωνή της τρέμει σαν φύλλα του φθινοπόρου στον άνεμο. Δάκρυα αρχίζουν να κυλούν στα μαγουλά της. «Ελάιας, γέ μου, πρέπει να με ακούσεις απόψε». «Απόψε?» Ο Σανέ ήρθε στο σπίτι. Χτύπησε την πόρτα σαν να ήθελε να την καταστρέψει. Τον άνοιξα και μπήκε με ένα άλμα, με κόκκινο πρόσωπο και μάτια γεμάτα. «Οργή!» φώναζε. «Δώστε μου τα λεφτά τώρα, αλλιώς θα το πληρώσετε όλοι ακριβά». «Θεέ μου, Ελιάς! Δεν τον είχα δει ποτέ έτσι». Ήταν σαν τέρας. Ξεκινά να κλαίει, βάζοντας το χέρι στο στόμα για να πνίξει τις κραυγές. Η καρδιά μου συσπάται και ένα ρίγος. Κρύο ρίγος διαπερνά την πλάτη μου. Ο Σάνε, ο μικρότερος αδελφός μου, 25 ετών,
Ήταν πάντα ο πιο χαϊδεμένος της οικογένειας, αλλά τελευταία έχει βυθιστεί. Περισσότερο. Αλκοόλ, ελαφριά ναρκωτικά, αυξανόμενα χρέη. Προσπάθησα να το λογικέψω. Αλλά πάντα με αγνοεί. Τώρα αυτή η απειλή, να πληρώσει ακριβά. Τι στο διάολο. Σημαίνει αυτό, ο πατέρας μου παρεμβαίνει, με χαμηλή φωνή, αλλά γεμάτη οργή και φόβο. Περπατάει στο σαλόνι σαν να μην μπορεί να μείνει ακίνητος. Προσπάθησα να το σταματήσω. Ελιάς. Του φώναξα, ηρέμησε, τώρα. Θα καλέσω την αστυνομία αν δεν φύγεις. Αλλά. Ο νεαρός έγινε ακόμα πιο βίαιος. Βρυχήθηκε. Να καλέσεις την αστυνομία. Τολμάς. Θα σας δώσω ένα μάθημα που δεν θα ξεχάσετε ποτέ. Κανείς δεν θα γλιτώσει. Μετά. Έσπασε το αγαπημένο βάζο της μαμάς, φωνάζοντας ασυναρτησίες, με πράγματα να πετάγονται παντού. Έφυγε. Τρέχοντας, αλλά πριν φύγει μας κοίταξε με τα μάτια του, μάτια σαν να ήθελε. Σκοτώσει. Ελίας, δεν είναι πια δικός μας, λέει ο πατέρας μου λαχανιάζοντας, με κόκκινο πρόσωπο. Θυμάται, χτυπώντας τη γροθιά του με το άλλο χέρι με έναν ήχο που με κάνει να ανατριχιάζω. Παραμένω σιωπηλός. Προσπαθώντας να το επεξεργαστώ, αλλά το μυαλό μου γυρίζει. Γιατί να το κάνει αυτό, τι? Χρειάζεται χρήματα, περισσότερα χρέη. Μαμά, μπαμπά, γιατί δεν καλέσατε αμέσως την αστυνομία? Αμέσως, ρωτάω, με τρεμάμενη φωνή, κρατώντας το ποτήρι που κάνει. Το νερό να πιτσιλίζει. Η μητέρα μου σκουπίζει τα δάκρυά της, η φωνή της σπασμένη. Δεν ξέρω. Ακριβώς, γιε μου, αλλά φαινόταν τόσο απελπισμένος. Φώναζε, νομίζεις ότι? Αστιεύομαι, θα το πληρώσει όλη αυτή η οικογένεια. Φοβόμουν. Ο Ελάιας φοβόταν ότι να βλάψει κάποιον ή να βλάψει τον εαυτό του. Θα μπορούσε να επιστρέψει ανα πάσα στιγμή. Πιάνει το χέρι μου, η παλάμη του παγωμένη και τρεμάμενη, σαν να είναι έτοιμη να σπάσει. Νιώθω τον φόβο του να με διαπερνά σαν παγωμένο ρεύμα. Καθόμαστε. Σιωπηλά, διακόπτοντας μόνο από το κροτάλισμα της βροχής στο παράθυρο, αλλά η ατμόσφαιρα είναι σαν ένα βαρέλι. Πυρίτιδας έτοιμο να εκραγεί. Οι γονείς μου οδήγησαν όλη τη νύχτα της καταιγίδας μέχρι εδώ, πάνω από μισή ώρα κάτω από τι. Βροχή και τον άνεμο, φοβούμενοι το χειρότερο, και τώρα με προειδοποιούν, αλλά η προειδοποίησή τους κάνει την καρδιά μου να χτυπάει γρήγορα. Ελάιες. Πρέπει να είσαι προσεκτικός, λέει ο πατέρας μου, με αυταρχικό τόνο, αλλά γεμάτο απελπισία. Αυτός ο Σέιν μπορεί να έρθει να σε βρει ανα πάσα στιγμή. Ξέρει ότι έχει σταθερή δουλειά και αποταμιεύσεις. Η μητέρα σου και εγώ φοβόμαστε ότι θα σου κάνει κακό αν δεν του δώσεις χρήματα. Μην πας στη δουλειά. Αύριο. Μείνε μέσα. Κλείδωσε καλά τις πόρτες. Μην βγεις μόνος σου, Ελάιας. Αν εμφανιστεί ο Θεός, δεν μπορώ καν να το σκεφτώ. Η φωνή του σπάει. Κάνω νεύμα, αλλά μια ανίποτη ένταση εγκαθίσταται στο στήθος μου σαν κάτι που με σφίγγει δυνατά. Καταλαβαίνω, μπαμπά. Αλλά αν έρθει εδώ, τι θα κάνω? Θα καλέσω αμέσως την αστυνομία? Ρωτάω με. Τρέμουλο στη φωνή μου προσπαθώντας να διατηρήσω την ψυχραιμία μου, ενώ το μυαλό μου φαντάζεται φρικτές σκηνές. Η Σέιτ χτυπάει την πόρτα και εισβάλλει με τα μάτια έξω από τις κόγχες. Η μητέρα μου παρεμβαίνει, η φωνή της διαπεραστική από το φόβο. Ναι, γιε μου. Κάλεσε αμέσως. Μην ανοίξεις την πόρτα. Σε οικετεύω, Ηλάιας. Μην τον αφήσεις να σε σύρει σε αυτή την κόλαση. Δεν θα άντεχα να χάσω άλλο ένα παιδί. Με αγκαλιάζει, κλαίει ανεξέλεγκτα, βρέχοντας το μπλουζάκι μου με τα δάκρυά της. Τελικά φεύγουν. Του συνοδεύω μέχρι την πόρτα, βλέποντας το παλιό τους αυτοκίνητο να χάνεται μέσα στη βροχή, με τα πίσω φώτα να χάνονται στο σκοτάδι. Κλειδώνω τις κλειδαριές, κλείνω τις κουρτίνες και μένω μόνο στο σκοτεινό σαλόνι, με την καρδιά μου να χτυπάει ακόμα δυνατά. Εκείνη τη νύχτα μένω ξύπνιος, με τη βροχή να ψιθυρίζει αδιάκοπα τους φόβους μου. Σκέφτομαι τον Σαν, τον αδελφό που συνήθιζε να γελάει μαζί μου στη λίμνη Οντάριο. Τώρα ένας ξένος. Γεμάτος οργή. Ξέρω ότι αυτό δεν έχει τελειώσει και αύριο αγκαλιάζω την κουβέρτα
προσπαθώντας να απομακρύνω τις χειρότερες εικόνες, αλλά νιώθω την καταιγίδα να πλησιάζει και να βρίσκομαι στο μάτι της, ένα κέντρο που τρέμει από φόβο. Καταραίω στο τραπέζι της κουζίνας, με το τηλέφωνο στο χέρι. Αμφιταλαντευόμενος αν θα καλέσω τον Σέιν. Σέιν, τι στο διάολο κάνεις, σταμάτα το. Φαντάζομαι να φωνάζω στο ακουστικό, αλλά δεν είναι αργά. Πιθανότατα είναι μεθυσμένος. Κάπου και ένα τηλεφώνημα θα έκανε τα πράγματα χειρότερα. Φαντάζομαι το πρόσωπό του. Στραβωμένο από οργή καθώς οδηγεί στη βροχή και η καρδιά μου σφίγγεται. Τι συμβαίνει αν έρθει εδώ? Το διαμέρισμά μου είναι στον τρίτο όροφο, αλλά είναι αδιαπέραστη. Ελέγχω ξανά τις κλειδαριές και κλείνω καλά τις κουρτίνες. Ο άνεμος ουρλιάζει έξω σαν να με κοροϊδεύει το πεπρωμένο και νιώθω ότι περιμένω μία επίθεση. Τελικά μπαίνω στο κρεβάτι, αλλά ο ύπνος μου διαφεύγει. Κάθε μικρό θόρυβο, το στάξιμο της βρύσης, ένα αυτοκίνητο που περνάει, με ξυπνάει πεπισμένο ότι είναι κάποιος στην πόρτα. Σκέφτομαι τη βάρδια μου στο πυροσβεστικό σταθμό, αλλά τα λόγια του μπαμπά μου αντιχούν. Μην βγεις από το σπίτι. Θα έρθει να σε πάρει. Θα τον ακολουθήσω, τουλάχιστον για τώρα, αλλά ο φόβος παραμένει. Αυτό δεν έχει τελειώσει και ο Σανέ είναι εύκολος. Το επόμενο πρωί ξυπνάω νωρίς, παρά το ότι έχω κοιμηθεί λίγο. Το αχνό φως διαχέεται από τις κουρτίνες, φωτίζοντας το κρύο πάτωμα, και ανοίγω τα μάτια μου με μια βαριά αίσθηση, σαν ολόκληρος ο κόσμος πιέζει το στήθος μου. Το σώμα μου είναι εξαντλημένο, αλλά το μυαλό μου είναι σε γρήγορση αναμονή του αναπόφευκτου. Νιώθω τα γυμνά μου πόδια να αγγίζουν το παγωμένο πάτωμα και το κρύο να ανεβαίνει μέχρι το κεφάλι μου. Το μικρό μου υπνοδωμάτιο μοιάζει τώρα με ένα ασφαλές, αλλά ασφικτικό κλουβί. Σήμερα θα μείνω στο σπίτι. Δεν θα πάω στη δουλειά. Δεν θα βγω έξω. Ακολουθώ την προειδοποίηση της μαμάς και του μπαμπά, αλλά η αίσθηση του κακού προμηνύματος παραμένει. Ο Σέιντ μπορεί να είναι εκεί έξω. Να με ψάχνει. Καθίζω στο τραπέζι της κουζίνας κοιτάζοντας από το παράθυρο. Η βροχή έχει σταματήσει, αλλά ο ουρανός του Ρότσεστερ παραμένει γκρίζος και συννεφιασμένος. Οι δρόμοι λάμπουν κάτω από τα φώτα που ακόμα αναβοσβήνουν. Μερικά αυτοκίνητα περνούν νωρίς, με τους κινητήρες τους να βουίζουν, υπενθυμίζοντας ότι ο κόσμος συνεχίζει να γυρίζει. Ενώ η ζωή σταματά, σκέφτομαι τη βάρδια μου στο πυροσβεστικό σταθμό, τους συναδέλφους, τις κλήσεις γεμάτες αδρεναλίνη και αναρωτιέμαι. Αναρωτιέμαι τι θα σκεφτούν για τη ξαφνική μου απουσία. Παίρνω το τηλέφωνο, το δάχτυλό μου πάνω στο μήνυμα για να δηλώσω άρρωστος, αλλά μετά διστάζω. Ίσως δεν υπάρχει βιασύνη. Τότε χτυπάει το τηλέφωνο. Ο υψηλός τόνος διακόπτει τη σιωπή. Με τρομάζει τόσο πολύ που σχεδόν ρίχνω το φλιτζάνι καφέ. Η οθόνη φωτίζεται. Είναι ο προϊστάμενός μου. Η καρδιά μου χτυπάει γρήγορα. Ένας αόρατος φόβος μου σφίγγει το λαιμό. Γιατί τηλεφωνεί τόσο νωρίς? Τι συμβαίνει? Παίρνω μια βαθιά ανάσα και απαντώ, προσπαθώντας να κρατήσω τη φωνή μου σταθερή. Αν και εσύ, γεια σου, αφεντικό. Τι συμβαίνει? Η φωνή του εκρήγνεται αμέσως, επίγουσα, σχεδόν σαν να τρέχει ενάντια στο χρόνο. Με μια νότα μόλις συγκρατημένης ενόχλησης. Ελάιας, που στο διάολο είσαι? Γιατί δεν είσαι στο σταθμό? Έχουμε ένα σοβαρό περιστατικό. Ο αδερφός σου, Σαν Πόρτερ, μόλις προκάλεσε ένα σκάνδαλο σήμερα το πρωί. Δεν είναι καν 7:30. Χτυπούσε τις πόρτες σαν τρελός, φωνάζοντας ότι ήθελε να σε δει αμέσως. Πού είναι ο Ελάιας? Φέρ τον εδώ αμέσως. Αυτό φώναζε. Ο φρουρός προσπάθησε να το σταματήσει, αλλά αυτός αντιστάθηκε σαν δαιμονισμένος. Έσπρωξε τον Ντόμ και του προκάλεσε ένα μικρό τραύμα στο γόνατο. Ο Τόμ είναι εδώ τώρα και βάζει επίδεσμο, χλωμό σαν φάντασμα. Παγώνω. Σφίγγω το τηλέφωνο μέχρι που οι αρθρώσεις μου γίνονται λευκές. Τα λόγια του με διαπερνούν σαν μαχαίρια. Ο Σέιν ήρθε στο σταθμό προκαλώντας χάος. Ο αρχηγός είπε, τι? Ο Σέιν ήρθε στο σταθμό. Τι έκανε? Η φωνή μου σπάει από την απίστευτη έκπληξη. Ο αρχηγός αναπνέει βαριά. Ο τόνος του ανεβαίνει από την απογοήτευση.
Μπήκε σαν άγριο ζώο χτυπώντας τις γυάλινες πόρτες. Φώναζε: «Ο Ηλάιας μου χρωστάει χρήματα, πολλά χρήματα. Βγάλτε τον έξω ή θα καταστρέψω όλο αυτό το μέρος». Το προσωπικό ασφαλείας προσπάθησε να το σταματήσει. Ο Τόμ τον άρπαξε από το χέρι, αλλά τον έσπρωξε με δύναμη. Ο Τόμ έπεσε χτυπώντας τα σκαλιά με το γόνατο. Καλέσαμε αμέσως την αστυνομία, αλλά πριν φτάσουν, ο νεαρός έφυγε. Ο σταθμός είναι ένα χάος. Όλο το προσωπικό τρέχει τρομοκρατημένο από τη πλευρά στην άλλη. Μερικοί πίστεψαν ότι ήταν τρομοκρατική επίθεση. Έπεσα στην καρέκλα, με το άλλο χέρι να τρέμει γύρω από το φλιτζάνι καφέ, το ζεστό υγρό να χύνεται πάνω στις αρθρώσεις στο δακτύλο μου χωρίς να νιώθω το κάψιμο. Το μόνο που νιώθω είναι ένα βαθύ κρύο, σαν το αίμα μου. Πάγωσε. Μπορεί να έβλαψα κάποιον άλλο στο χώρο εργασίας μου. Το λυπάμαι, αφεντικό. Δεν το ήξερα. Μουρμουρίζω, με σπασμένη φωνή, τα λόγια μου είναι ασαφή. Ο αφεντικό μαλακώνει λίγο, αλλά η προειδοποίησή του είναι σαφής. Ελάιες, δεν θέλω να ξεφύγει η κατάσταση. Ο σταθμός δεν είναι μέρος για οικογενειακές διαμάχες. Τώρα δεν θα κάνουμε καταγγελία, αλλά πρέπει να το χειριστείς. Ο αδελφός σου έχει χάσει τον έλεγχο και σε παρασύρει μαζί του. Γύρνα αύριο και λύσε το θέμα. Αλλιώς, δεν ξέρω τι να σου πω. Εντάξει. Ναι, αφεντικό. Θα το αναλάβω. Απαντώ. Κλείνω. Το τηλέφωνο πέφτει πάνω στο τραπέζι. Παραμένω καθισμένος, παράλυτος, κοιτάζοντας τον καφέ που κρυώνει. Η ντροπή με κατακλείζει σαν τσουνάμι. Οι συναδελφοί μου το είδαν. Ο αφεντικό μου έπρεπε να μου τηλεφωνήσει και τώρα το επώνυμο Πόρτερ συνδέεται με βία και χάος. Η ανησυχία με τρυπάει σαν μαχαίρι. Για τον Τόμ, για τον Σέιν, για τον εαυτό μου, αν με βρει εδώ. Και η ανικανότητα, τέτοια. Αδυναμία που θα ήθελα να φωνάξω, αλλά το μόνο που καταφέρνω είναι ένα πνιγμένο λυγμό. Τι έκανα? Λάθος, προσπάθησα να μείνω στην άκρη, να μείνω ήρεμος, αλλά όλα καταραίει σαν χήμαρος. Τα λόγια του πατέρα μου αντιχούν στο κεφάλι μου. Μην βγεις από το σπίτι, Ηλάιας. Αυτός ο νεαρός μπορεί να σου κάνει κακό. Τώρα καταλαβαίνω. Η προειδοποίηση των γονιών μου δεν ήταν υπερβολή, είναι σκληρή πραγματικότητα. Ελέγχω ξανά την πόρτα που είναι κλειστή. Το σύρτη είναι ασφαλισμένο. Οι κουρτίνες κλειστές. Ανοίγω την τηλεόραση ψάχνοντας για θόρυβο που να σπάσει τη θανάσιμη σιωπή. Αλλά τα πρωινά νέα μιλάνε μόνο για το καιρό και την κίνηση. Κλείνω τα μάτια μου ψιθυρίζοντας μια προσευχή. Σάνε, αν σου έχει μείνει λίγη λογική, σταμάτα. Αυτό πριν καταστραφεί όλη η οικογένεια. Ανοίγω το λάπτοπ και ψάχνω στο διαδίκτυο πώς να χειριστώ ένα μέλος της οικογένειας με εξαρτήσεις και βία. Εμφανίζονται άρθρα για το πώς να διατηρήσεις ασφαλή απόσταση. Να επικοινωνήσεις με υπηρεσίες υποστήριξης, να μην αντιμετωπίζεις μόνος σου. Τα καταβροχθίζω, αλλά κάθε λέξη μου σπαράζει την καρδιά. Αυτός είναι ο αδελφός μου, το αγόρι με το οποίο μοιραζόμουν το δωμάτιο. Τσακωθήκαμε για τα παιχνίδια, αγκαλιαστήκαμε και κλάψαμε όταν πέθανε ο παππούς. Τότε χτυπάει ξαφνικά το κουδούνι. Πηδάω. Η καρδιά μου σταματά. Όχι, δεν. Δεν μπορεί να είναι. Το ρολόι δείχνει 8:45. Ποιος θα είναι, σαν. Πλησιάζω στο διάδρομο. Σιωπηλά, με το σφιγμό μου να χτυπάει σαν τύμπανο, κοιτάζοντας από το ματάκι μετά. Είναι μόνο η γειτόνισσα, η κυρία Μέρι, με ένα πιάτο με περισσευμένα τόστ. Αναπνέω. Ανακουφισμένος, ανοίγω την πόρτα για να της παραλάβω, μουρμουρίζοντας ένα αναγκαστικό ευχαριστώ, και την κλείνω απότομα, ασφαλίζοντας την. Η καρδιά μου συνεχίζει να χτυπάει γρήγορα, κρύος υδρότας τρέχει στην πλάτη μου. Πέφτω στο πάτωμα, με την πλάτη στον τοίχο, αγκαλιάζοντας τα γόνατά μου. Ντροπή, ανησυχία, αδυναμία στριφογυρίζουν σαν δίνη. Σκέφτομαι τον Τόμ, τον ευγενικό φρουρό που πάντα αστιευόταν, τώρα τραυματισμένα από τον αδερφό μου. Σκέφτομαι στον προϊστάμενο.
Εμπιστευόταν εμένα και τώρα πρέπει να καθαρίσει το χάος. Σκέφτομαι το Σανέ, το παιδί που είναι καλό στα μαθηματικά και ονειρεύεται να γίνει μηχανικός. Και τώρα τι θα γίνει? Το αλκοόλ, τα ναρκωτικά, τα χρέη τον έχουν μεταμορφώσει σε κάποιον αγνώριστο. Οι αναμνήσεις πλημμυρίζουν το μυαλό μου σαν χήμαρος, σβήνοντας την εύθραυστη ηρεμία που προσπάθησα να διατηρήσω. Με κατακλείζουν με τέτοια δύναμη που νιώθω να ξανάζω εκείνες τις μέρες, όταν όλα ήταν ακόμα άθικτα, πριν αρχίσουν να εμφανίζονται οι ρογμές. Ο πατέρας μου, ο Άντονι Πόρτερ, ένας ψηλός άντρας με σκληρό πρόσωπο, εργάστηκε 30 χρόνια στη συντήρηση σιδηροδρόμων, αντέχοντας τη βροχή και τον καυτό ήλιο για να επισκευάσει παραμορφωμένους σιδηροτροχές κάτω από τους παγωμένους χειμώνες της Νέας Υόρκης. Ακραία αυστηρός, κάθε του λέξη ήταν σαν χτύπημα σφυριού. Η πειθαρχία ήταν ο κανόνας της ζωής. Μου έμαθε να φτιάχνω ένα ποδήλατο στα 8. Και αν έκανα λάθος, κούναγε το κεφάλι του. Κάντο ξανά, δεν υπάρχουν συντομεύσεις. Ο Κονσέιν ήταν διαφορετικός. Ο μπαμπάς ήταν πιο ευγενικός, σαν το μικρότερο παιδί να ήταν η εξαίρεση στο βιβλίο της πειθαρχίας του. Θυμάμαι ότι όταν ήμουν 15 ετών, έκανα κοπάνα από το σχολείο για να παίξω μπάλα. Ο μπαμπάς το ανακάλυψε και με πήγε στο γκαράζ. Και με επέπληξε σκληρά. Νομίζεις ότι η ζωή είναι παιχνίδι, χωρίς εκπαίδευση, αύριο θα το μετανιώσεις. Με έβαλε να τρίβω όλο τον γκαράζ μέχρι αργά το βράδυ. Τα χέρια μου γέμισαν φουσκάλες από το τρίψιμο, αλλά όταν ο Σανέ, μόλις 8 ετών, έκλεψε χρήματα από το πορτοφόλι του μπαμπά για να αγοράσει γλυκά, αυτός απλώς κούνησε το κεφάλι και χαμογέλασε με λύπη. Το παιδί είναι ακόμα μικρό, Ελάιας. Θα τον καθοδηγήσουμε με προσοχή, έλεγε ο μπαμπάς. Εγώ έμενα εκεί και κατάπιν. Οργή μου χωρίς να τολμώ να διαφωνήσω. Ο μπαμπάς πίστευε ότι το μωρό της οικογένειας χρειαζόταν χρόνο για να οριμάσει, ότι τα λάθη του Σέιν ήταν απλώς μια φάση ανυπακοής που θα περνούσε. Συχνά έλεγε: ο Σανέ είναι διαφορετικός από σένα, ο Ελάιας χρειάζεται περισσότερη προστασία. Και έτσι συνέχισε να τον κακομαθαίνει, πληρώνοντας τα χρέη του από υπερβολικές δαπάνες καθώς μεγάλωνε, σαν να ήταν αυτός ο τρόπος του να αντισταθμίσει τα δικά του δύσκολα χρόνια. Μετά ήταν η μαμά Νταϊάννα, μια τρυφερή γυναίκα, με ζεστό χαμόγελο και επιδέξια χέρια που είχαν φροντίσει αμέτρητους ασθενείς στο νοσοκομείο. Ήταν συνταξιούχος νοσοκόμα. Αλλά πριν είχε εργαστεί 25 χρόνια στα επίγοντα, βλέποντας κάθε είδους αγωνίας. Η μαμά ήταν καλοσυνάτη, πάντα η γέφυρα μεταξύ του μπαμπά και εμάς των παιδιών. Θυμάμαι εκείνα τα οικογενειακά δείπνα γύρω από το τραπέζι με το αγαπημένο στιφάδο της μαμάς. Ο μπαμπάς στην κεφαλή. Η μαμά δίπλα του, ο Σέιν και εγώ απέναντί τους. Ο Σέιν ήταν πάντα το κέντρο της προσοχής. Έλεγε αστεία και έκανε όλους να γελάνε, ενώ εγώ έτρωγα σιωπηλά. Από μικρός ο Σέιν ήταν έτσι, κακομαθημένος, συγχωρεμένος, η καρδιά της οικογένειας. Τώρα ζούσε σε ένα μικρό διαμέρισμα στα δυτικά προάστια του Ρότσεστερ, υγρό και γεμάτο σκουπίδια. Ο Σέιν είχε ξεκινήσει μηχανική στο πανεπιστήμιο, αλλά αποχώρησε μετά τον πρώτο χρόνο. Στη συνέχεια έκανε διάφορες περιστασιακές δουλειές, διανομέας, μπάρμαν, άνεργος, επιβιώνοντας με τα χρήματα που του έστελναν η μαμά και ο μπαμπάς. Παρορμητικός και βίαιος, ζούσε σαν να του χρωστούσε κάτι ο κόσμος. Άρχισε να πίνει στα 20 του, να δοκιμάζει μαλακά ναρκωτικά όπως η μαριχουάνα και ακόμη και να επιτίθεται σε άλλους. Όσο περισσότερο τον ανέχονταν, τόσο περισσότερο βυθιζόταν στη χαοτική ζωή του. Έβλεπε τα χρήματα και τη λύπηση ως πράγματα που μπορούσε να εκμεταλλευτεί. Τηλεφωνούσε στη μαμά ζητώντας μετρητά, υποσχόμενος να αλλάξει και μετά ξαναμεθούσε συσσωρεύοντας περισσότερα χρέη. Είχα δει τα πάντα, αλλά επέλεξα να μείνω αμέτωχη. Η απόσταση μεταξύ μας είχε γίνει ένα αδιάβατο χάσμα. Μιλούσαμε λίγο, βλέπαμε σπάνια. Ο Σέιν ζήλευε τη σταθερή δουλειά μου στην πυροσβεστική, ενώ εγώ εξαντλούμουν με τα νυχτερινά του τηλεφωνήματα. Ζητώντας χρήματα. Άκου, Ελάιας, δάνεισε μου κάτι. Σου ορκίζομαι ότι θα σου τα επιστρέψω. Μουρμούριζε μεθυσμένο στο τηλέφωνο. Του έστειλα χρήματα μερικές φορές, μετά σταμάτησα. Και αυτός θύμωνε. Είσαι τόσο τσιγκούνης, νομίζεις ότι είσαι καλύτερος από μένα. Αυτά τα λέξεις με πόνεσαν σαν μαχαίρια, αλλά έμεινα σιωπηλός, χωρίς να ξέρω τι να πω.
Τώρα, σε αυτό το. Με το αχνό φως του παραθύρου να ρίχνει σκιές, συνειδητοποιώ ότι η σημερινή τραγωδία δεν είναι το αποτέλεσμα μιας νύχτας ανεξέλεγκτης συμπεριφοράς, αλλά η συνέπεια ετών κακοκαθοδηγούμενης αγάπης. Οι μικρές ρογμές της παιδικής ηλικίας, η μεροληψία, η υπερβολική επίοικια, είχαν μετατραπεί σε τεράστιες ρογμές που απειλούσαν να καταβροχθήσουν όλη την οικογένεια. Κάθομαι εκεί με δάκρυα στα μάτια. Σκέφτομαι το μικρό Σέιν, που με κυνηγάει δίπλα στη λίμνη Οντάριο, χαμογελώντας από αυτή σε αυτή. Πιάσε με. Ηλάιας, ποιος είναι τώρα, ένας ξένος γεμάτος οργή, που απειλεί τον ίδιο του τον αδελφό του. Σκέφτομαι τη μαμά και τον μπαμπά. Θυσιάστηκαν τόσο πολύ, αλλά η τυφλή αγάπη τους μετέτρεψε το σανέ σε τέρας. Και εγώ έμεινα σιωπηλός για πολύ καιρό, αφήνοντας τα πράγματα να φτάσουν σε αυτό το σημείο. Μετά από μισή ώρα, ενώ προσπαθούσα να συγκεντρώσω τις σκέψεις μου, άρχισε ο θόρυβος. Πρώτα ένα δυνατό χτύπημα, σαν κάποιος χτυπούσε τον τοίχο του διαδρόμου. Μετά, χυδαίες βρισιές, γεμάτες οργή, αναμεμειγμένες με το κροτάλισμα μετάλλου. Ίσως κλειδιά ή κάτι που σύρθηκε στην πόρτα. Η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά και ένα ρίγος με διαπέρασε. Δεν μπορούσε να είναι. Σηκώθηκα, με τα πόδια να τρέμουν, και πλησίασα κρυφά στο διάδρομο του διαμερίσματός μου, προσπαθώντας να ακούσω. Να ακούσω. Τα χτυπήματα εντάθηκαν, συνοδευόμενα από μια κραυγή. Ελάιας, άνοιξε την πόρτα. Ξέρω ότι είσαι εκεί. Ήταν η φωνή του Σανέ, παρασυρμένη από το αλκοόλ, αλλά γεμάτη οργή. Έμεινα παράλυτος, ακουμπισμένος στον τοίχο. Ήρθε. Ο Σανέ με είχε εντοπίσει στη μέση της μέρας, ενώ εγώ προσπαθούσα να προστατευτώ από αυτή την καταιγίδα. Κοίταξα προσεκτικά από το ματάκι, με την καρδιά. Χτυπούσε σαν τύμπανο. Εκεί ήταν στο διάδρομο, με το πρόσωπο κόκκινο σαν φωτιά, τα μάτια κόκκινα και εξόφθαλμα, παραπατώντας σαν να μπορούσε να πέσει ανα πάσα στιγμή. Φορούσε ένα παλιό και βρώμικο σακάκι. Μύριζε αλκοόλ, μπορούσα να το μυρίσω ακόμα και από το κενό της πόρτας. Στο χέρι του κρατούσε ένα σπασμένη γυάλινη φιάλη, πιθανώς από ποτό, που χτυπούσε στον τοίχο και τα θραύσματα να ηχούν έντονα πάνω στο μέταλλο. Το πρόσωπό του παραμορφωμένο από την οργή. Πρόωρες ρητίδες στο μέτωπό του, τα μαλλιά του βρώμικα και μπερδεμένα, σαν να μην τα είχε χτενίσει για μέρες. Ο Σέιν, ο μικρός αδελφός με τον οποίο γελούσε και έπαιζε, τώρα έμοιαζε με ένα θηρίο που είχε στριμωχτεί. Η καρδιά μου σπαράζονταν από φόβο και θλίψη. Πώς έφτασε σε αυτό το σημείο, πώς φτάσαμε σε αυτό το σημείο, φώναξε ξανά, η φωνή του αντιχούσε στο διάδρομο, κάνοντας με να κάνω πίσω. Ηλάιας, άνοιξε αμέσως. Πρέπει να σου μιλήσω. Βγες. Εκεί, δειλέ. Έφτεινε μια χιονοστιβάδα από βρισιές, χυδαίες λέξεις που δεν θέλω να επαναλάβω, απαιτώντας να βγω έξω για να το λύσουμε σαν άντρες. Η φωνή του ήταν διακεκομένη από το αλκοόλ, αλλά γεμάτη απειλές. Νομίζεις ότι μπορείς να κρυφτείς από μένα? Θα σπάσω αυτή την πόρτα. Μου χρωστάς, ελιάς. Δώσε μου τα λεφτά. Αναγνώρισα την αγριότητα στα μάτια του αδελφού μου. Εκείνο το ματωμένο βλέμμα. Δεν ήταν πια ο άνθρωπος που ήξερα, αλλά ένας απελπισμένος άντρας έτοιμος για τα πάντα. Σφυγμός μου επιταχύνθηκε, κρύος υδρότας έτρεχε στην πλάτη μου, αλλά αναγκάστηκα να διατηρήσω ήρεμος. Να μην ανοίξω την πόρτα, να μην τον αντιμετωπίσω. Αυτή ήταν η συμβουλή του μπαμπά και τώρα καταλάβαινα γιατί. Φώναξα κι εγώ, τρέμοντας, αλλά προσπαθώντας να ακουστεί σταθερή. Σέιν, πήγαινε σπίτι, είσαι μεθυσμένος. Δεν θα ανοίξω. Πήγαινε να ξεμεθύσεις, αλλά τα λόγια μου μόνο τροφοδότησαν την εξαψή του. Χτύπησε πιο δυνατά, τα χτυπήματα αντιχούσαν σαν βροντές, και φώναξε, τολμάς να με διώξεις, είμαι ο αδελφός σου. Άνοιξε αυτή την πόρτα ή θα το μετανιώσεις. Όλη η οικογένεια θα το πληρώσει. Ο Σέιν συνέχισε την έκρηξη οργής του, το σπασμένο μπουκάλι έσπασε, θραύσματα γυαλιού να σκορπίζονται στο πάτωμα. Κλώτσισε την πόρτα με τέτοια δύναμη που φαινόταν σαν να τρέμει ολόκληρο το κτίριο. Οι γείτονες
Έβγαιναν έξω περίεργοι. Η κυρία Μέρη από το διαμέρισμα απέναντι άνοιξε ελαφρώς την πόρτα της. Ο γέρος από κάτω τέντωσε το λαιμό του. Κανείς δεν τολμούσε να πλησιάσει. Ψιθύριζαν. Μεταξύ τους με τα μάτια ανοιχτά από το φόβο και κλείνοντας τα γρήγορα. Κατάλαβα. Ποιος θα αντιμετώπιζε έναν μεθυσμένο και βίαιο νεαρό? Ακούμπησα στην πόρτα, με την καρδιά να χτυπάει δυνατά, τα χέρια να τρέμουν καθώς κρατούσα το τηλέφωνο. Έπρεπε να καλέσω την αστυνομία. Δεν υπήρχε άλλη επιλογή. Πήρα το 911 τραυλίζοντας όταν η τηλεφωνήτρια ρώτησε «Ποια είναι?» «Η έκτακτη ανάγκη, ο αδελφός μου χτυπάει την πόρτα. Είναι μεθυσμένος και απειλεί με». Ψιθύρισα χαμηλώνοντας τη φωνή μου για να ακούσει ο Σέιν Κου. Ο χρόνος μέχρι να φτάσουν οι περιπολίες μου φάνηκε ατελείωτος. Κάθε δευτερόλεπτο ήταν βασανιστήριο. Τελικά, εμφανίστηκαν δύο αστυνομικοί, ένας ψηλός άντρας με σκούρο μπλε στολή και μια νεαρή γυναίκα. Ανέβηκαν τα σκαλιά με αυταρχικότητα. «Σταμάτα εκεί», διέταξε ο άντρας. «Κάτω τα χέρια και κάντε πίσω». Η Σέιν γύρισε προς αυτούς, με το πρόσωπό του ακόμα πιο κόκκινο. «Αυτή είναι η θέση μου. Έχω δικαίωμα να είμαι εδώ». «Ποιοι είστε εσείς για να παρεύετε?» όρμησε ταλαντευόμενος, αλλά οι αστυνομικοί τον ακινητοποίησαν γρήγορα και προσεκτικά. Του πήραν το σπασμένο μπουκάλι και τον κράτησαν σφιχτά, ενώ αυτός φώναζε και πάλευε. «Είστε μεθυσμένος. Ηρέμησε. Θα σε πάμε στο τμήμα για να συνέλθεις». Άνοιξα ελαφρώς την πόρτα για να δω. Η καρδιά μου χτυπούσε 1000 φορές το λεπτό. Η αστυνομική να μου έκανε μερικές. Επιβεβαίωσα. Ο Σέιν ήταν μεθυσμένος και είχε απειλήσει. Θα τον πήγαιναν στο αστυνομικό τμήμα και θα τον άφηναν ελεύθερο όταν θα ήταν νηφάλιος, σε λίγες ώρες. Να κρατήσουν πόσταση. Πριν τον πάρουν, ο Σέιν γύρισε και με κοίταξε μέσα από το άνοιγμα της πόρτας. Μίσος και απελπισία ανακατεμένα σαν ένα πληγωμένο ζώο που ζητάει έλεος. Αυτό το βλέμμα. Κόκκινο και λαμπερό βλέμμα ανάμεσα στα δάκρυα και την οργή μου έμεινε χαραγμένο στο μυαλό μου. Δεν ήταν εχθρός, αλλά ο χαμένος αδελφός μου που φώναζε στην τρέλα του. Έκλεισα την πόρτα κουμπώντας στον τοίχο. Η αντιπαράθεση τελείωσε. Το διαμέρισμα έμεινε σιωπή, μόνο το μουρμουριτό των περίεργων γειτόνων. Κάλεσα τη μαμά και τον μπαμπά. Τρεμάμενη φωνή. Τρέμοντας. «Μαμά, μπαμπά». Ο Σέιν ήταν εδώ. Κάλεσα την αστυνομία. Η μαμά ξέσπασε σε κλάματα. «Ω, Θεέ μου, γιέ μου». Ο μπαμπάς έμεινε σιωπηλός για μερικά δευτερόλεπτα και μετά είπε «Έκανες το σωστό, Ελάιας». Εκείνη τη νύχτα ο ύπνος με ξαναεγκατέλειψε. Ο άνεμος φύσαγε έξω, θυμίζοντάς μου τις κραυγές του Σέιν. Τα μάτια της συνέχιζαν να εμφανίζονται στο μυαλό μου. Σκέφτηκα την Άμπερ, τη φίλη του Σέιν. Τη νεαρή που ζούσε μαζί του για πάνω από 1 χρόνο. Την είχα συναντήσει μερικές φορές, γλυκιά, με ένα ζεστό χαμόγελο. Ζεστό, που πάντα προσπαθούσε να απομακρύνει το Σέιν από τον φαύλο κύκλο του αλκοόλ. «Ελάιας, ο Σέιν. Προσπαθεί να αλλάξει», μου είπε κάποτε. Πού θα ήταν τώρα, ήξερα τι συνέβαινε. Μια αόριστη φοβία με διαπέρασε, αλλά την απόθυσα. Ίσως ήταν στο σπίτι. Κάποια φίλη της, αποφεύγοντας την τρέλα του Σέιν. Το επόμενο πρωί ξύπνησα με μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια μου, το σώμα μου εξαντλημένο. Το αδύναμο φως διέρεε από τις κουρτίνες, αλλά δεν διώχνει τις σκιές από την καρδιά μου. Έφτιαξα καφέ. Ήπια μια πικρή γουλιά και χτύπησε το τηλέφωνο. Άγνωστος αριθμός από το αστυνομικό τμήμα. Αστυνομικού τμήματος. Η καρδιά μου άρχισε να χτυπάει γρήγορα. «Κύριε Ηλάιας Πόρτερ, σας ενημερώνουμε ότι ο Σέιν Πόρτερ αφέθηκε ελεύθερος από το τμήμα χθες το βράδυ. Είναι νηφάλιος. Σας συνιστούμε να κρατήσετε αποστάσεις. Καλέστε μας αν υπάρξει κάποιο πρόβλημα». Πάγωσα κρατώντας το τηλέφωνο. Απελευθερώθηκε χθες το βράδυ. Πού θα ήταν ο Σέιν τώρα, θα επέστρεφε? Ανησυχία με κατέκλυσε.
Έπρεπε να πάω στο διαμέρισμά του για να βεβαιωθώ ότι ήταν καλά. Ίσως να ήταν διαφορετικά τα πράγματα αν μιλούσαμε νυφάλιοι. Ήξερα ότι ήταν επικίνδυνο, αλλά το αίμα μου δεν με άφηνε να μείνω ακίνητος. Φόρεσα το μπουφάν μου, πήρα τα κλειδιά και βγήκα. Με την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά. Οι δρόμοι του Ρότσεστερ ήταν γεμάτοι, αυτοκίνητα. Περασμένα, πεζοί που βιαζόντουσαν, αλλά ένιωθα μόνος μέσα στο πλήθος. Οδήγησα προς τα δυτικά προάστια, όπου ζούσε ο Σέιν, στο μικρό και ρυπωμένο διαμέρισμά του. Περίπου 20 λεπτά από το κέντρο. Η γνωστή διαδρομή, περνώντας από φθαρμένες γειτονιές. Σε παρακμή δίπλα στη λίμνη Οντάριο που λάμπει κάτω από τον ήλιο, φαινόταν ατελείωτη, γεμάτη άγχος. Φαντάστηκα τον Σέιν να κοιμάται, μετανιωμένος, περιμένοντας με, αλλά η κακή αίσθηση επέμενε. Κάτι δεν πήγαινε καλά. Πάρκαρα μπροστά από το κτίριο που έβλεπε στον δεύτερο όροφο. Το παράθυρο του Σέιν ήταν σκοτεινό, με κλειστές κουρτίνες. Η καρδιά μου. Ταχύτερα καθώς ανέβαινα τις σκάλες, τα βήματά μου αντιχούσαν στον άδειο διάδρομο. Η πόρτα του διαμερίσματός του ήταν μισάνοιχτη. Σταμάτησα τρέμοντας. Γιατί ήταν κλειστή? Σέιν, είσαι σπίτι? Φώναξα. Είμαι ο Ηλάιας. Τίποτα. Μόνο νεκρική σιωπή. Έσπρωξα απαλά την πόρτα και άναψα το φως του διαδρόμου. Το δωμάτιο φαινόταν κάτω από ένα αχνό κίτρινο φως, σε χάος, σαν να είχε γίνει καυγάς. Ο καναπές ήταν αναποδογυρισμένος. Αντικείμενα σκορπισμένα, σπασμένα μπουκάλια, αέρας βαρύς από αλκοόλ και κάτι άλλο, πιο βαρύ και παράξενο. Προχώρησα προσεκτικά, με ένα ρίγος να διαπερνά το δέρμα μου. Το σαλόνι ήταν κατεστραμμένο, βιβλία στο πάτωμα, σπασμένο ξύλινο τραπέζι. Στις τοίχους. Σέιν, Άμπερ, φώναξα με τρεμάμενη φωνή, μόνο ο άνεμος απάντησε. Η πόρτα του υπνοδωματίου ήταν μισάνοιχτη, απόλυτο σκοτάδι. Η καρδιά χτυπούσε δυνατά. Την άνοιξα και αυτό που είδα με παρέλυσε. Μια γυναίκα κοιτόταν ακίνητη. Στο πάτωμα, με τα μαλλιά της ανακατεμένα να καλύπτουν μέρος του προσώπου της. Το δέρμα της ήταν χλωμό σαν κερί. Ήταν η Άμπερ, η κοπέλα του Σέιν. Τα μάτια της ήταν μισόκλειστα, το σώμα της άκαμπτο, φορούσε λεπτό πιτζάμα. Γύρω της υπήρχαν ξηρές κοιλίδες. Σκούρες κοιλίδες αίματος κάτω από το αμυδρό φως. Η μυρωδιά του θανάτου ήταν έντονη, μεταλλική, αναμεμειγμένη με αλκοόλ. Κάνε πίσω, το χέρι στο στόμα για να καταπνίξω μια κραυγή. Δεν μπορούσα να είναι αλήθεια. Η Άμπερ νεκρή. Γονάτισα. Έπιασα το παγωμένο λαιμό της, χωρίς φυγμό. Ώρες πριν, ίσως από χθες το βράδυ. Όλα έδειχναν μια μάχη εκτός ελέγχου. Σπασμένη λάμπα. Σπασμένη, σημάδια στον τοίχο, μόλοπες στο χέρι της. Κάνε πίσω. Χτυπώντας τον τοίχο, με το μυαλό μου να γυρίζει. Ήταν αλήθεια. Τι είχε κάνει ο Σέιν, το φαντάστηκα. Μεθυσμένο, να επιστρέφει, να τσακώνεται με την Άμπερ, ένα μοιραίο χτύπημα. Η καρδιά μου πονούσε. Δάκρυα έτρεχαν. Κάλεσα αμέσως την αστυνομία. Φωνή τρεμάμενη. Για σας. Αστυνομία. Είμαι στο διαμέρισμα του αδελφού μου. Υπάρχει ένα πτώμα, η κοπέλα του, στο πάτωμα. Αίμα παντού. Παρακαλώ, ελάτε αμέσως. Η τηλεφωνήτρια ρώτησε. Αλλά κατάφερα μόνο να ψελίσω τη διεύθυνση πριν κλείσω το τηλέφωνο και καταρρεύσω έξω από τη γρεβατοκάμαρα, με το κεφάλι στα χέρια. Ήξερα ότι όλα είχαν ξεφύγει πέρα από κάθε σωτηρία. Όχι μόνο η Σέιν, αλλά όλη η οικογένεια Πόρτερ θα έπρεπε να αντιμετωπίσει αυτή τη φρικτή αλήθεια. Ο Σέιν, ο μικρός αδελφός που κάποτε προστάτευα, τώρα ύποπτος για φόνο. Τι θα έκαναν η μαμά και ο μπαμπάς όταν το μάθαιναν? Η μαμά θα κατέρεε. Ο μπαμπάς θα υπέφερε σιωπηλά και εγώ ήμουν αυτός που το ανακάλυψε, αυτός που αναγκάστηκε να παρακολουθήσω αυτόν τον εφιάλτη. Κάθισα στο σιωπηλό δωμάτιο περιμένοντας την αστυνομία. Το μυαλό μου ήταν κολλημένο στην ακίνητη εικόνα της Άμπερ. Ήταν μόνο 24 ετών. Γεμάτη ελπίδα, τώρα κρύα στο πάτωμα. Έκλαψα σκεπτόμενος της.
Συναντήσεις μας. Ηλάιας, θα βοηθήσω τον Σέιν να αλλάξει. Και τώρα όλα ήταν κατεστραμμένα. Οι σιρήνες της αστυνομίας ηχούσαν μακριά, διακόπτοντας την νεκρική σιωπή του διαμερίσματος. Σηκώθηκα, με τα πόδια. Τρέμοντας, με την καρδιά να χτυπάει δυνατά. Λίγα λεπτά αργότερα, γρήγορα βήματα. Ανέβαιναν τις σκάλες και η μπροστινή πόρτα άνοιξε με δύναμη. 3 αστυνομικοί μπήκαν μέσα, με φακούς στα χέρια. Με τους ασυρμάτους να σπινθύρισαν. «Κύριε Ηλάιας Πόρτερ, μας καλέσατε?» ρώτησε ένας ψηλός αστυνομικός με σταθερή φωνή. «Ναι», απάντησα με σπασμένη φωνή. «Ναι, είναι στο υπνοδωμάτιο. Είναι νεκροί». Κούνησαν το κεφάλι και ασφάλισαν το χώρο με κίτρινη ταινία. Ένας άλλος αστυνομικός με οδήγησε έξω. «Βγείτε έξω, κύριε. Εμείς θα αναλαμβάνουμε εμείς». «Μην αγγίξετε τίποτα», είπε, βάζοντας το χέρι του στον ώμο μου. Ένιωσα παγιδευμένο σε έναν εφιάλτη. Η ομάδα των ιατροδικαστών έφτασε γρήγορα, με λευκές στολές και εργαλεία, φωτογραφίζοντας και μετρώντας. Φλας μετά φλας, συνεχής ψήθυροι, λεκέδες από ξεραμένο αίμα 12 έως 24 ώρες. Η αιτία θανάτου, πιθανώς η σπασμένη λάμπα. Ακούμπησα στον τοίχο, προσπαθώντας να μην κοιτάξω, αλλά η μυρωδιά του θανάτου με κυνηγούσε. Κάτω. Το αδύναμο φως του Ρότσεστερ, έδωσα την κατάθεσή μου στην αστυνομία. Μια νεαρή αστυνομικός, με μαλλιά πιασμένα και απαλή φωνή, κάθισε μαζί μου και κρατούσε σημειώσεις. «Πείτε μου τα πάντα από την αρχή». «Γιατί ήσασταν εδώ?» ρώτησε με ενσυναίσθηση. Πήρα μια βαθιά ανάσα, με τρεμάμενη φωνή. «Ο Σέιν είναι ο αδελφός μου. Χθες έκανε φασαρία στο σπίτι μου. Κάλεσα την αστυνομία. Σήμερα το πρωί. Ενημερώθηκα ότι αφέθηκε ελεύθερος χθες το βράδυ. Φοβόμουν. Φοβόμουν ότι θα έκανε κάτι ηλίθιο, οπότε πήγα στο διαμέρισμά του για να το ελέγξω. Η πόρτα ήταν μισάνοιχτη και βρήκα την Άμπερ έτσι. Τα δάκρυα άρχισαν να τρέχουν ξανά, τα χέρια μου σφίγγονταν σε γροθιές. Η αστυνομικός. Γρήγορα σημειώσεις, διαβεβαιώνοντας με ότι έκανα καλά που μας κάλεσα. Θα το αναλάβουμε. Αυτό, αλλά η ενοχή με κατέτρωγε. Αν είχα φτάσει νωρίτερα, αν είχα συνελήφθη ο Σέιν χθες, ίσως η Άμπερ να ήταν ακόμα ζωντανή. Η ομάδα εξέδωσε συναγερμό για τον Σέιν Πόρτερ, κύριο ύποπτο για το φόνο. Φωτογραφία και λεπτομέρειες στάλθηκαν σε όλες τις περιπολίες, πιθανώς κρυμμένος υπό την επήρεια αλκοόλ ή ναρκωτικών, πιθανώς επιθετικός. Η εικόνα του, με κοκκινισμένο πρόσωπο, μάτια κόκκινα από το αίμα, διαδόθηκε γρήγορα. Σέιν. Ο αδελφός που του έμαθα να κολυμπά. Στη λίμνη, τώρα καταζητείται από την αστυνομία. Τον φαντάστηκα να τρέχει στα δάση των προαστίων ή σε ένα βρώμικο μπαρ. Με την καρδιά να χτυπάει από τον δρόμο. Η αστυνομικός ρώτησε που θα μπορούσε να είναι. Έκλεισα το κεφάλι, ίσως στο σπίτι κάποιου φίλου ή κρυμμένος. Ο φόβος της μεγάλωνε. Θα τον έπιαναν. Φυλακή. Και αν όχι, θα επέστρεφε για μένα, για τη μαμά και τον μπαμπά. Μου ζήτησαν να το συνοδεύσω στο σπίτι των γονιών μου για έλεγχο της οικογένειας και επιπλέον καταθέσεις. Ανέβηκα στο περιπολικό με βαριά καρδιά. Βαριά. Το ταξίδι μέσα από γνωστές γειτονιές δίπλα στη λίμνη Οντάριο έμοιαζε με. Καθώς περνούσαμε από γνωστές γειτονιές δίπλα στη λίμνη Οντάριο. Η άφιξη στο παλιό σπίτι των γονιών μου ήταν σαν Νταϊάννα στο παράθυρο, χλωμή όταν είδε την αστυνομία. Τον μπαμπά. Τον Άντονι, πίσω της. Ανησυχούσε, με ασημένια, ακατάστατα μαλλιά. «Παιδιά, τι συμβαίνει με τους?» «Αστυνομία», ρώτησε η μαμά, με τα χέρια να τρέμουν. «Γιέ μου, γιατί η αστυνομία?» είπε ο μπαμπάς. Με σοβαρή φωνή. Οι αστυνομικοί ενημέρωσαν με ηρεμία. Με σοβαρή φωνή. «Κυρία Νταϊάννα, κύριε Άνθανι Πόρτερ, λυπούμαστε που σας ενημερώνουμε ότι η κοπέλα του μικρότερου γιου σας, η Σέιν Πόρτερ, βρέθηκε νεκρή στο διαμέρισμά της. Ο Ηλάιας Πόρτερ την ανακάλυψε. Ερευνούμε για ανθρωποκτονία. Η Σέιν είναι η κύριος ύποπτος.
Χρειαζόμαστε τις καταθέσεις σας για να επαληθεύσουμε πληροφορίες σχετικά με την οικογένεια. Τα λέξεις έπεσαν σαν βόμβες. Η μαμά οπισθοχώρησε κρατώντας το πλαίσιο της πόρτας, κλαίγοντας ασταμάτητα. Όχι, δεν μπορεί να είναι ο Σέιν μου. Ένας δολοφόνος. Άμπερ. Ω, Θεέ μου. Ο μπαμπάς παρέλυσε. Το χέρι του ακουμπισμένο στο τραπέζι, το πρόσωπό του χλωμό. Γραμμές χαραγμένες από το φως. Ο Σέιν δεν ήταν πια παιδί. Εγώ έμεινα πίσω, μάρτυρας. Του κλάματος της μαμάς, της σιωπής του μπαμπά, που ήταν συγκλονιστική. Ήθελα να τους αγκαλιάσω και να πω κάτι. Μαμά, μπαμπά, λυπάμαι, δεν μπόρεσα να τη σώσω. Αλλά οι λέξεις κόλλησαν στο λαιμό μου. Έμεινα εκεί παράλυτος, με δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπό μου, τυλιγμένο σε ένα αίσθημα ανικανότητας που με έπνιγε. Η αστυνομικός μας. Κάποιες βασικές ερωτήσεις. Ξέρετε που μπορεί να είναι ο Σέιν? Είχατε πρόσφατη επαφή μαζί του? Ο μπαμπάς κούνησε αρνητικά το κεφάλι. Όχι, δεν απαντάει. Η μαμά έκλαιγε με σπασμένη φωνή. Ο Σέιν είναι καλό παιδί. Απλά πίνει πολύ. Πήραν σημειώσεις και έφυγαν, αφήνοντας μας τους τρεις στο παλιό σπίτι. Η ατμόσφαιρα ήταν βαριά, σαν μολύβι. Με την απουσία της αστυνομίας. Μείναμε μόνοι, αντιμέτωποι στο σαλόνι, με τη μυρωδιά του μπαγιάτικου καφέ και των παλιών επίπλων να διαποτίζει το ατμόσφαιρα. Η μαμά κατέρευσε σε μια καρέκλα κλαίγοντας. «Ω, Σέιν, γιο μου, πώς μπόρεσε να συμβεί αυτό? Καημένη Άμπερ, αλλά Σέιν, πρέπει να υπάρχει κάποιο παρεξήγηση. Δεν μπορεί να τη σκότωσε», είπε με χλωμό πρόσωπο και τρεμάμενα χέρια. Ωστόσο, η ανησυχία για τον Σέιν παρέμενε στα μάτια της. «Πού είναι?» συνέχισε. «Μόνος έξω στο κρύο, πρέπει να τον καλέσω». Πήρε το τηλέφωνό της και πήρε τον αριθμό του Σέιν. Αλλά το τηλέφωνο χτυπούσε ατέλειωτα χωρίς να απαντήσει κανείς. «Σαν ναι, αγάπη μου», απάντησε στή. «Μαμά», φώναξε με σπασμένη φωνή και τα χέρια της να τρέμουν από το κλάμα. Ο μπαμπάς κάθισε δίπλα της σιωπηλός για πολλή ώρα και μετά είπε με σοβαρή φωνή. Βαριά φωνή. «Νταϊάννα, ηρέμησε. Ο Σέιν θα είναι καλά. Μάλλον φοβάται και κρύβεται κάπου. Πρέπει να το βοηθήσουμε». Προσπάθησε και αυτός να τηλεφωνήσει, αλλά δεν απάντησε. Η συμπεριφορά του, ακόμα συγκλονισμένη, αλλά προστατευτική προς τον Σέιν, έδειχνε ότι η επίοικια που του είχαμε δείξει για τόσα χρόνια παρέμενε, ακόμα και τώρα που είχε διαπράξει φόνο. «Είναι ο μικρός, μας χρειάζεται», ψιθύρισε η μαμά σκουπίζοντας τα δάκρυα. Κάθισα μπροστά τους, με τον πόνο να με διαπερνά σαν ένα κοφτερό μαχαίρι. Ανατρίχιασα σκέφτοντας τι θα μπορούσε να είχε συμβεί σε μένει στους γονείς μόνο αν είχε χάσει τον έλεγχο εκείνες τις μέρες που ερχόταν να με πάρει. Και αν χθες το διαμέρισμά μου χτυπούσε μόνο την πόρτα, αλλά είχε μπει μέσα. Και αν είχε εμφανιστεί στο σπίτι της μαμάς και του μπαμπά με εκείνη την αχαλήνωτη οργή. «Μαμά, μπαμπά, ο Σέιν είναι πολύ επικίνδυνος τώρα. Σκότωσε την Άμπερ. Πρέπει να δεχτούμε ότι είναι δολοφόνος», είπα με τρεμάμενη φωνή. Τρέμοντας. Μείναμε εκεί σιωπηλοί περιμένοντας νέα από την αστυνομίας. Η μαμά έκλαιγε, ο μπαμπάς παρέμενε σιωπηλός και εγώ ένιωθα σαν σπάει σε 1000 κομμάτια. Η αλήθεια είχε αποκαλυφθεί και κατέστρεφε την οικογένειά μας. 2 μέρες μετά το περιστατικό, συνέχιζα να ζω σε μια κατάσταση εξάντλησης και ατελείωτης αναμονής, σαν φυλακισμένος στο ίδιο μου το σπίτι. Οι άυπνες νύχτες παρατείνονταν με την εικόνα της Άμπερ ακίνητη στο πάτωμα να επαναλαμβάνεται ζωντανά στο μυαλό μου. Η μυρωδιά του θανάτου παρέμενε αδιάφυγος. Έτρωγα λίγο, κοιμόμουν ακόμα λιγότερο. Απλά καθόμουν, κοιτάζοντας το τηλέφωνό μου, περιμένοντας ένα τηλεφώνημα από την αστυνομία. Ζήτησα μερικές μέρες άδεια από την πυροσβεστική και ο αρχηγός ήταν απόλυτα κατανοητικός. «Πάρε το χρόνο σου, Ηλάιας. Η οικογένεια έρχεται πρώτη». Αλλά αυτό έκανε τα πάντα να φαίνονται ακόμα πιο αφόρητα. Το μυαλό μου γύριζε σε κύκλους ψάχνοντας έναν τρόπο να βρω ηρεμία, αλλά ήταν μάταιο. Ο φόβος συνέχιζε. Εκεί, παραμονεύοντας. Πού θα ήταν ο Σανέ,
Θα επέστρεφε, θα έκανε κακό σε κάποιον άλλο. Το απόγευμα της τρίτης μέρας, ενώ ετοιμάζαμε το δείπνο στο σπίτι των γονιών μου, χτύπησε το τηλέφωνο. Ήταν η αστυνομικό τμήμα. Η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά. Τα χέρια μου έτρεμαν καθώς απαντούσα. Κύριε Ηλάιας Πόρτερ, συλλάβαμε το Σέιν Πόρτερ σε ένα εγκαταλελειμμένο βενζινάδικο. Εγκαταλελειμμένο βενζινάδικο κοντά στην Εθνική Οδό 490, περίπου 20 μίλια από το Ρότσεστερ. Δεν αντιστάθηκε. Πρέπει να έρθετε στο τμήμα για αναγνώριση, είπε η φωνή του αστυνομικού. Ήρεμη αλλά σοβαρή φωνή του αστυνομικού. Παρέλυσα κρατώντας το τηλέφωνο μέχρι που αρθρώσεις στο δακτύλο μου άσπρισαν. Είπα ψέματα στους γονείς μου ότι είχα μια επίγουσα δουλειά. Και οδήγησα προς το τμήμα, σε έναν ατέλειωτο δρόμο κάτω από έναν μολυβένιο ουρανό, με την καρδιά μου να χτυπάει με χίλια. Την ώρα. Το αστυνομικό τμήμα υψωνόταν μπροστά μου, ένα κρύο κτίριο από σκυρόδεμα με αναβοσβήνουσες λάμπες νέων. Ο αστυνομικός με οδήγησε σε ένα μακρύ διάδρομο. Ο αέρας ήταν βαρύς από τη μυρωδιά του. Καφέ και παλιά χαρτιά. Είναι σε ανάκριση. Πρώτα θα το ταυτοποιήσετε, είπε. Ο Σέιν είχε βρεθεί κουλουριασμένο στο παλιό του φορτηγάκι με τα ρούχα του λερωμένα με ξεραμένο αίμα, χωρίς να προσφέρει αντίσταση. Τα μάτια του ήταν κόκκινα και κενά, κοιτάζοντας μπροστά σαν ένα χαμένο φάντασμα. Αυτός κούνησε το κεφάλι και σήκωσε τα χέρια για να του βάλει χειροπέδες, χωρίς να διαμαρτυρηθεί. Φαινόταν εξαντλημένος. Πιθανώς μετά από 2 μέρες φυγής. Επιβεβαίωσα την ταυτότητά του μέσω του μονόδρομου γυαλιού. Ο Σέιν ήταν εκεί, με το κεφάλι σκυμμένο, τα μαλλιά ανακατεμένα, το πρόσωπο καταβεβλημένο. Με βαθιές μαύρες κύκλους κάτω από τα μάτια. «Αυτός είναι ο αδελφός μου», ψιθύρισα. Με σπασμένη. Στην αίθουσα ανακρίσεων, ο Σέιν παρέμεινε σιωπηλός. Η εξάντληση ήταν εμφανή στο πρόσωπό του, τους ώμους του πεσμένους, τα χέρια του δεμένα με χειροπέδες στο τραπέζι, το βλέμμα του στραμμένο στο κενό. Η αστυνομία τον ανέκρινε για τη νύχτα του φόνου. «Σέιν Πόρτερ, πείτε μας για εκείνη τη νύχτα». Τι συνέβη με την Άμπερ Κόλινς? Ο Σέιν παρέμεινε σιωπηλός για πολλή ώρα. Αναπνέοντας με δυσκολία, σαν να πάλευε με κάτι μέσα του. Τελικά σήκωσε το κεφάλι και ομολόγησε. «Είχαμε μια διαφωνία. Η Άμπερ είχε νέο φίλο και ήθελε να με αφήσει. Θύμωσα. Πήρα το φωτιστικό από το τραπέζι και τη χτύπησα στο κεφάλι. Μόνο μία φορά, σκέφτηκα. Όταν συνειδητοποίησα ότι ήταν ακίνητη και το αίμα συσσωρευόταν, πανικοβλήθηκα. Έφυγα τρέχοντας, οδήγησα χωρίς προορισμό. Τα λόγια του έβγαιναν κατακερματισμένα. Μεταξύ των λυγμών, αλλά ήταν σαφής. Η αστυνομία πήρε σημειώσεις, επιβεβαιώνοντας ότι είχε. Έχασα τον έλεγχο. Δεν ήταν ατύχημα, αλλά τυφλή οργή. Οι εμπειρογνώμονες συμφώνησαν με την αφήγησή του. Αποτυπώματα στο φωτιστικό, αίμα στα ρούχα, στοιχεία που τέριαζαν με τη σκηνή. Ο Σέιν Πόρτερ θα κρατηθεί εν αναμονή της δίκης. Πιθανώς για πολλά χρόνια στη φυλακή. Όταν τον οδήγησαν, ο Σέιν με κοίταξε για τελευταία φορά στο διάδρομο. Τα μάτια μας συναντήθηκαν. Απελπισία, κενό, ενοχή. Μετά έσκυψε το κεφάλι και τον πήραν. Εκείνο το βράδυ πήγα στο σπίτι των γονιών μου. Για να τους ανακοινώσω τα νέα. Το σπίτι ήταν σκοτεινό, φωτισμένο μόνο από το αμυδρό φως της κουζίνας. Η μαμά καθόταν στο τραπέζι της τραπεζαρίας, με τα μάτια πρισμένα από το πολύ κλάμα. Ο μπαμπάς στεκόταν δίπλα στο παράθυρο κοιτάζοντας τη νύχτα. Ο Σέιν συνελήφθη και ομολόγησε τα πάντα. Δολοφονία δευτέρου βαθμού. Μπορεί να είναι. Από 15 έως 25 χρόνια, είπα με τρεμάμενη φωνή. Η μαμά ξέσπασε σε κλάματα, το σώμα της να τρέμει. Όχι, ντροπή μου. Δεν το έκανε επίτηδες. Σκόπιμα. Ο γιο μου. Φυλακή. Πρέπει να τον δω. Έκλαιγε. Καλύπτοντας το πρόσωπό της. Ο μπαμπάς παρέμεινε σιωπηλός, με σφιγμένες γροθιές και πρόσωπο σκληρό σαν πέτρα. Ομολόγησε, ρώτησε με χαμηλή φωνή γεμάτη αγωνία. Κούνησα το κεφάλι,
λέγοντάς του τα λόγια του σαν τον καυγά, το καινούριο φύλλο, τη λάμπα. Ο μπαμπάς δεν είπε τίποτα. Μόνο σφίγγοντας περισσότερο τις γροθιές του, με τις μπλε φλέβες να ξεχωρίζουν. Μείναμε σε μια βαριά σιωπή. Η μαμά έκλαιγε, ο μπαμπάς ήταν σιωπηλός, εγώ βασανιζόμουν. Μαμά, μπαμπά, πρέπει να το αποδεχτούμε. Ο Σέιν πρέπει να αντιμετωπίσει τις συνέπειες, ψιθύρισα. Η μαμά κούνησε το κεφάλι. Είναι το παιδί μας. Δεν μπορώ να το αντέξω. Στην τηλεόραση. Έδωσε μια σύντομη αναφορά. Ο Σέιν Πόρτερ, 25 ετών, από το Ρότσεστερ, συνελήφθη για τον θάνατο της φίλης του, Άμπερ Κόλινς. Η αστυνομία επιβεβαιώνει ότι ομολόγησε κατά τη διάρκεια συζήτης. Η υπόθεση βρίσκεται υπό έρευνα. Μαμά, φώναξε, κλείστε το. Δεν μπορώ να το δω. Και πάτησα το κουμπί, σβήνοντας την τηλεόραση, βυθίζοντας το δωμάτιο στο σκοτάδι. Κατάλαβα ότι η πραγματική καταδίκη δεν ήταν στη φυλακή, αλλά στις καρδιές των ζωντανών. Η μαμά, ο μπαμπάς και εγώ, αλυσοδεμένοι στον πόνο, στη μετάνοια και στα λάθη. Μήνες μετά, κατά τη διάρκεια του φθινοπόρου στο Ρότσεστερ, αποφάσισα να επισκεφτώ το Σέιν για πρώτη φορά από την έκδοση της ετυμηγορίας. Δεν ήξερα ακριβώς γιατί, ίσως για να ακούσω μια τελευταία λέξη, να κλείσω μικρό με τόνο τι είχε μείνει εκρεμές. Η απόφαση ήρθε ένα πρωί. Αφού ονειρεύτηκα το μικρό Σέιν να με κυνηγάει δίπλα στη λίμνη. Η Λάιας περίμενε με. Συντόνισα, προγραμμάτισα την επίσκεψη στη φυλακή. Οδήγησα μόνος μου μέσα από χρυσαφένια. Μαραμένα, με την καρδιά μου να χτυπάει σαν τύμπανο. Φοβόμουν ότι θα συναντούσα θυμό. Ενοχή, σιωπή. Η φυλακή ψωνόταν μπροστά μου, γκρίζα και κρύα, περιτριγυρισμένη από σειρματοπλέγματα και λαμπερά φώτα. Πέρασα από τον έλεγχο ασφαλείας, όπου έψαξαν τα πάντα, και μπήκα στην αίθουσα επισκεπτών. Ο Σανέ έφτασε, συνοδευόμενος από 2 φρουρούς. Φορούσε πορτοκαλί στολή, με τα χέρια ελεύθερα, αλλά κουτσούσε. Το πρόσωπό του ήταν ακόμα πιο αδυνατισμένο από μικρόν με τόνο, τη στη δίκη, τα μάτια του βαθιά, τα μαλλιά του μακριά και μπερδεμένα. Όταν με είδε, τα μάτια του έλαμψαν. Έκπληξη, μετά τύψεις και ντροπή. Έσκυψε το κεφάλι του αποφεύγοντας το βλέμμα μου. Σέιν, ψιθύρισα στο μικρόφωνο. Η φωνή μου έτρεμε. Καθίσαμε ο ένας απέναντι στον άλλο σιωπηλοί, αναπνέοντας βαριά. Ο αέρας φαινόταν βαρύς, σαν να μας πίεζε το στήθος. Ο Σέιν σήκωσε το κεφάλι και είπε: «Αδελφέ, γιατί ήρθες, για να δεις πόσο αξιολύπητος είμαι?» Τα λόγια του δεν ήταν επιθετικά. Απλά κουρασμένες, σαν ενός εξαντλημένου άνδρα μετά από μια καταιγίδα. «Όχι, Σέιν. Ήρθα να σε δω για να μιλήσουμε», είπα με δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπό μου. Τα μάτια του τρεμόπαιζαν, η ενοχή και η ντροπή τον έκαναν να χαμηλώσει ξανά το βλέμμα. «Δεν έπρεπε να έρθεις. Δεν το αξίζω», είπε, με σπασμένη φωνή και γεμάτη πόνο. «Ελάιας, έκανα λάθος. Όλα είναι δικό μου λάθος. Σκότωσα την Άμπερ σε μια κρίση οργής. Δεν μπόρεσα να συγκρατηθώ. Κάθε βράδυ εδώ σκέφτομαι αυτήν, αυτό που έκανα. Λυπάμαι πολύ που έσυρα όλη την οικογένεια σε αυτή τη ντροπή. Η μαμά και ο μπαμπάς πρέπει να φέρουν το βάρος της ντροπής για ένα γιο σαν εμένα. Και εσύ υπέφερες. Έπρεπε να τα δεις όλα. Συγγνώμη, αδερφέ, συγγνώμη για όλα». Τα λέξεις του με διαπερνούσαν σαν μαχαίρια, δάκρυα κυλούσαν στα βαθιά μαγουλά του, τα χέρια του σφιγμένα πάνω στο τραπέζι. Άκουγα σιωπηλά την καρδιά του να ραγίζει με κάθε συλλαβή. Η συγγνώμη του ήρθε πολύ αργά μετά το θάνατο της Άμπερ και την καταδίκη σε 20 χρόνια φυλάκιση. Αλλά τουλάχιστον έδειχνε ένα ίχνος ανθρωπιάς. Ένα ίχνος συνείδησης στην κόλαση που ο ίδιος είχε δημιουργήσει. Τον κοίταξα. Θυμούμενος το μικρό Σέιν να χαμογελά και να τρέχει στον κήπο. Τώρα ήταν φυλακισμένος, αλλά παρέμενε ο αδελφός μου. «Σέιν, σε ακούω», είπα. Η φωνή μου τρεμάμενη αλλά σταθερή.
Η συγγνώμη ήρθε αργά, αλλά τη δέχομαι. Θέλω μόνο. Θέλω να μείνεις εδώ, να αντιμετωπίσεις τις συνέπειες. Διάβασε, μάθε μια τέχνη. Αν σου δοθεί ευκαιρία σε 20 χρόνια ή νωρίτερα, βρες τον τρόπο να ξαναχτίσεις τη ζωή σου όταν βγεις. Μην αφήσεις όλα να πάνε χαμένα. Τα λόγια μου ήταν απλά, αλλά γεμάτα συναίσθημα. Χωρίς κατηγορίες, μόνο συμβουλές από έναν μεγαλύτερο αδελφό που κάποτε τον προστάτευε. Ο Σαν έγνεψε, με δάκρυα να πέφτουν πάνω στο τραπέζι. Έχεις δίκιο, αδερφέ. Θα προσπαθήσω. Ευχαριστώ που ήρθες. Μείναμε σιωπηλοί, κοιτάζοντας μέσα από το τζάμι. Χωρίς θυμό, μόνο έναν επίμονο πόνο. Τον κοίταξα για πολλή ώρα, σαν να παρατηρούσα κάποιον που κάποτε ήταν οικείος και τώρα είχε αλλάξει ανεπανόρθωτα. Ο Σέιν της παιδικής ηλικίας, των χαμόγελων, τώρα ένας καταβεβλημένος φυλακισμένος, αλλά με μικρή λάμψη ελπίδα στα μάτια. Ο χρόνος επίσκεψης τελείωσε. Οι φρουροί τον πήραν. Γύρισε για τελευταία φορά, τα χείλη του σχηματίζοντας ένα σιωπηλό, να προσέχεις, αδερφέ. Έγνεψα, με δάκρυα να τρέχουν, και εξαφανίστηκε πίσω από την σιδερένια πόρτα. Βγαίνοντας από τη φυλακή κάτω από τον γκρίζο ουρανό του Ρότσεστερ, ένιωσα μια ελαφριά ανάταση, όχι από συγχώρεση, αλλά επειδή τελικά είχαμε πει ομικρόν με τόνο τι έπρεπε να υποθεί. Συγγνώμες, συμβουλές, ματιές. Αυτός ο κόμπος τελικά είχε λυθεί, αν και η τραγωδία παρέμενε. Οδήγησα πίσω στο σπίτι. Με το φθινοπορεινό άνεμο να μπαίνει από το παράθυρο και για πρώτη φορά μετά από μήνες ένιωσα μια αίσθηση ειρήνης. Ο Σέιν ήταν πίσω από τα κάγκελα, αλλά η ψυχή του και η δική μου λίγο πιο ελεύθερες. Ο χρόνος πέρασε και η υπόθεση του Σαν Πόρτερ εξαφανίστηκε από τη μνήμη του Ρότσεστερ, σαν μια ουλή που ακόμα πονάει όταν την αγγίζεις. Τους επόμενους μήνες που ακολούθησαν προσπάθησα να συνεχίσω να ζω, όχι μόνο να επιβιώνω, αλλά να προσπαθώ να επιδιορθώσω μικρόν με τόνο ότι μπορούσε ακόμα να σωθεί. Κατάλαβα ότι η τραγωδία δεν ξεκινά σε μια μέρα, αλλά στις σιωπές, τις συγκάλυψεις και τις επίοικιες που οι άνθρωποι θεωρούν αυλαβή. Θυμήθηκα τις στιγμές που ο Σαν έκλεβε χρήματα και η μαμά τα έκρυβε, όταν έπεσε μεθυσμένος. Και ο μπαμπάς πλήρωσε τις ζημιές, όταν επιτέθηκε σε κάποιον και εγώ τον έσωσα σιωπηλά. Αυτά τα μικρά πράγματα, ήταν ακόμα νέος, αλλά συσσώρευσε μια ορολογιακή βόμβα. Και η υπόθεση της Άμπερ ήταν η εκοφαντική έκρηξη. Τρέμω στη σκέψη του τι θα είχε συμβεί αν δεν είχαμε. Επεμβαίναμε εγκαίρως. Αν ο μπαμπάς ήταν πιο αυστηρός, η μαμά δεν θα τον είχε. Και εγώ δεν θα είχα μείνει σιωπηλός. Ίσως θα είχε σταματήσει. Η Άμπερ θα ήταν ακόμα ζωντανή και η οικογένεια δεν θα είχε διαλυθεί. Αυτή η τύψη με ξυπνούσε στη μέση της νύχτας, με την καρδιά να χτυπάει δυνατά, φεύγοντας από το δικό μου παρελθόν. Η τυφλή αγάπη μπορεί να καταστρέψει έναν άνθρωπο. Αν κανείς δεν πει «σταμάτα», πιστεύουν ότι η συγχώρεση είναι ατελείωτη. Όπως ο Σέιν, που πίστευε ότι τα χρήματα και η αγάπη ήταν αιώνια, μέχρι που έχασε τον έλεγχο και προκάλεσε την καταστροφή. Σκέφτηκα τη μαμά, που πάντα πίστευε ότι η αγάπη τα θεραπεύει όλα, και τώρα κατέρεε. Στον μπαμπά, που πίστευε ότι ο χρόνος θα έφερνε τη λύση, αλλά ο χρόνος έφερε μόνο φυλακή. Η αγωνία με κυρίευσε. Σκεπτόμενος, αν είχαμε μείνει σιωπηλοί, η τραγωδία θα επαναλαμβανόταν με κάποιον άλλο. Κατάλαβα ότι το να συγχωρείς δεν σημαίνει να ξεχνάς, αλλά να έχεις το θάρρος να αντιμετωπίσεις τα λάθη για να αποτρέψεις την επανάληψή τους. Κάθισα στο γραφείο μου και έγραψα αυτές τις σκέψεις, με τα χέρια μου να τρέμουν, συγχωρώντας τον Σέιν. Το έκανα, αλλά χωρίς να ξεχάσω το θάνατο της Άμπερ, χωρίς να ξεχάσω τα μάτια της πίσω από τα κάγκελα. Αυτός ήταν ο δρόμος προς τη ίαση. Να κοιτάξω την πληγή κατάματα, να την επιδέσω αντί να την κρύψω. Μοιράστηκα αυτές τις σκέψεις με τη μαμά και τον μπαμπά ένα βροχερό απόγευμα. Μαμά, μπαμπά. Συγχωρούμε τον Σέιν, αλλά πρέπει να θυμόμαστε το μάθημα. Όχι πια τυφλή επίοικια. Η μαμά έκλαψε. Έχεις δίκιο. Έκανα λάθος. Ο μπαμπάς συμφώνησε με χαμηλή φωνή. Από τώρα και στο εξής θα κάνουμε καλύτερα. Η συζήτηση ήταν τεταμένη, η καρδιά χτυπούσε με φόβο. Ότι θα εκραγούν, αλλά άκουσαν και αυτός ο συγκρατημένος πόνος άρχισε να μετατρέπεται.
Σε αποφασιστικότητα. Φαντάστηκα το μέλλον. Αν κάποια μέρα είχα παιδιά, θα τους έμαθα την ευθύνη χωρίς να τα υπερπροστατεύω. Αυτή η διαίσθηση μου προκάλεσε άγχος, σαν να έκανα ένα βήμα προς ένα νέο κεφάλαιο, αλλά και μια μικρή ανακούφιση. Ίσως κάποια μέρα θα μπορούσαμε να θεραπευτούμε εντελώς.